Λεπουλέ, πάμε. Το χείρο νομίζω ήταν καλό, Κώστα δεν σου άρεσε. Το PI είπε ο δεν μου Κώστας, δεν άρεσε. είπε Το hero. PI, το PI. Ήταν random, τελείως. Νομίζω το χείρο βοήθησε εκεί πέρα έτσι που το δώσαμε. Δεν το πήρα εγώ, ρε. Είμαστε για fragments. PI. Το μάτι. Πέρτο. Καντέν. Έχει cooldown και αυτό κάποιος. Last. Μπράβο μάγκες. Εγώ ήδη το παίρνω το PR, δεν ξέρω. Είπες Demolock, παίξει και εσύ Demolock. Μάγκες Δίνω πάμε spirit γάμο. link. Focus λίγο ρε παιδιά τώρα. Δεν τους κατουράτω το μόνο. Fragments, ετοιμαστείτε. Έξω τα μικρά τα βομβάκια. Γιάννης, εδώ είναι χρειάστο. Πάμε όλοι Έξω. στο... Πάμε όλοι στο Έξω. αστέρι, πάμε όλοι στο αστέρι. Ναι. Περούσα. Τέλειο. Πάμε. Το PI πού πάει? Το PI Είναι είπαμε. Σίνερ. Sinner, σε αυτό το Α, φάйл. οκ. Το πρόβλημα χάνει. Ετοιμαστείτε σε 5 fragments. Μπείτε μέσα όλοι. Πρώτα μέσα. Πάμε όλοι να μαζευτούμε στο αστέρι. Μπαμ. Περούσα. Καντέν. Κάτι κάποιος. Φλάς είναι mana tide. Πάμε Συγγνώμη. soaks, Mana πάμε tide. soaks, πάμε soaks. Πάω στο πίσω εδώ, το κοινό. Τα έχουμε όλα. Ωραία, μόλις μετακινηθούμε, δίνουμε χείρο. Πάμε. Περιμένετε να έρθει κι άλλοι έξω. Και δώσουμε χείρο. Έλα μωρή μαλακία. Χείρο, πάμε. Fragments. Fragments. Πήγαινε στο μόνο. Όχι το PI εδώ, παιδιά, μην δίνετε. Περιμένετε με το PI. Μπείτε μέσα. Sorry. Μπείτε μέσα. Μην δίνεις ποτέ Μην random. κάνετε μόνο ακόμα τη spell, καλά. μην κάνετε ακόμα τη spell. Τώρα πηγαίνετε για τη spell. Μπαμ. Monk. Γρήγορα θα βγουν καινούργια. Doomlord. Γρήγορα θα βγουν Fragments καινούργια. 5. Σε 5 fragments. Σπιρτόκου το δίπλα. Σπιρτόκου το πήγαινε. Γρήγορα θα βγουν καινούργια παιδιά. Μπράβο, όπως το πιαστώ. Oak. Sinner. Fragments. Πάμε fragments. Πάμε γρήγορα fragments. Έξω από αυτό. Έξω. Βορρά μας. Απολώνους. Last. Πάμε όλοι hack. Πάμε το επόμενο το δύσκολο κόμμα παιδιά και πήγε το fight. Fragments σε 5. Τα fragments ASAP στο moon. Mana tide αν έχουμε please. Πρώτα μέσα. Πρώτα μέσα και μετά Έριξα. fragments. Πάμε στο αστέρι. Ρένες με. Dead Rose. Παπατζόνι. Κένζο. Το last. Κάντε Κένζο. Ο X. Είμαι ήδη. Τώρα θα κάνουμε Έχω έξω. spread και θα έρθει και ο μετεωρίτης. Το μετεωρίτη φέρτε τον. Μπείτε έξω. Έξω όμως έτσι. Το Έξω. μετεωρίτη αυτό. Δίνω spirit link. Όχι. Ωραία. Εντάξει. Ο μετεωρίτης θυσιάζεται τώρα εκτός αν έχει τέτοιο. Όπλε. Πράσινο ένας. Εγώ πράσινο. Εγώ, άστο το, έχω το μετεωρίτη. Dead Rose. Σηκώνουμε σλάσο. Πολωνός. Κύριε Μπαφ. Μπείτε μέσα. Θέλω ένας Warlock να σηκώσει τον Σλάσο.
Δύο Κατά κομμάτι αυτή, κρέας, ναι. όποιος μπορεί. Αυτή τη στιγμή. Σκόνω, σκόνω. Έχουμε fragments σε 4. Ηρεμία, Πράγμα. παιδιά. Τώρα. Το Valkyries, πάμε. Για να δούμε τι θα κάνει τώρα. Σοκ Λοιπόν. θα χρειαστεί λογικά. Πάμε sap, πάμε sap. Λοιπόν, είναι η μεγάλη Πιάει. κύκλη. Warrior. Renesmee. Περούσα. Έξω από αυτό. Και αυτό είναι δύσκολο Δεν κόμμα, έχω ρόλο παιδιά. δυστυχώς. Είναι πράσινο slash. Εδώ που ήρθαμε, παιδιά, τα fragments θα πάνε moon. Εγώ το recall. Fragment θα σε μέτρω. 5. Σπάστε. Ο κύκλος να φύγει, προσοχή ο κύκλος. Μπείτε μέσα στην άλλη. Έχω δύο κύκλους γάμο. Τέλειο. Βγήκε, παιδιά. Παιδικά, παιδικά, παιδιά. Βγήκε το Σώσου μόνο. slash. Μάγκες. Δεν τρώεις. Πηγαίνετε Πάμε τα άκρη, fragment. πηγαίνετε άκρη. Κράτα το λίγο στο μπλε, κράτα το λίγο στο μπλε. Μπορούμε να καθαρίσουμε Περούσα. λίγο να ακούσουμε τον Αλέξη. Μέσα. Πάμε Μέσα. μέσα. Στο αστέρι να πάνε τα fragments, το έχω βάλει. Βασικά και στο μπλε μπορεί να πάτε. Πίσω από το μπλε. Fragment σε 5. Innervate αν έχουμε last for blood please. Πάω στο κόκκινο. Δεν έχουμε. Λοιπόν, Ναι. έχει massacre το πρώτο. Κάνε διπλό Σοκ massacre. σε δεύτερο. Μικρά bombs. Όχι, Έξω. δεν μπορούν να βγουν Έξω. ευτυχώς. Ρε παιδιά, μην κλεγάρετε τα bombs. Πιείτε και Headstones. Αλέξη έχουμε CR. Σήκω beef. Απολωνού. Renesmee. Και σηκώνουμε... Rocked. Δεν έχουμε κάτι. Δεν Δεν έχουμε άλλο. Σε 2 Πείτε λεπτά. στο link να ανεβάσω. Έλα, το έχετε. Fragments Δύο νεκρούς έχετε μόνο. σε 5. Λοιπόν, τα fragments πηγαίνετε τα παιδιά. Μπείτε μέσα. στο Μέσα. Πρώτα μέσα. Στο αστέρι τα fragments μαζευτείτε στο αστέρι μαζί μου. Renesmee. Σερενάτα. Αβατζόνι. Πολύ καλή δουλειά, μάγκες, μπράβο. Πάμε με επιτόπου διάλειμμα 15 λεπτό. Κάντε σοκ, μάγκες, μην ψοφήσουμε εδώ, σας γάμισα. Αυτό θέλουμε λέει. Ω, γαντάκια. Ρε μη μας κυνηγάτε ρε. Ρε μη μας κυνηγάτε ρε με αυτό.